Τώρα ξεκίνησα. Λοιπόν, κεντρικός δρόμος. Είμαστε. Ζάγκρεπ, Κροατία. Και συνεχίζουμε τώρα, πάμε για κέντρο. Τα κορίτσια είναι μπροστά. Γεια σου Νάγια. Και συνεχίζουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Είναι κανένα 20 λεπτό δρόμος. Να το γυρίσουμε. Να το, εδώ είμαστε. Είναι κανένα 20 λεπτό δρόμος. Οπότε θα πάμε με τα πόδια. Μπορούμε να ανεβούμε, λέει, και στο τραμ. Το οποίο, ακούστε, δέχεται και τα σκυλιά. Μόλις πέρασε το τραμ, το ακούσατε. Δέχονται και τα σκυλιά πάνω στο τραμ. Αλλά εμείς επιλέξαμε να προχωρήσουμε. Όλα είναι κλειστά. Χριστούγεννα σήμερα. Χριστούγεννα. Θα δούμε και τι θα φάμε, τι θα μπορέσουμε να φάμε. Να μην ξεχάσω να το πω, τώρα που είπες για τα σκυλιά, σε αντίθεση με την Βοσνία, που αρνήθηκαν να μας αφήσουν να καθίσουμε σε καφέ ακόμη και έξω, γιατί είχαμε το σκυλί. Σαράγεβο. Γιατί μην ξεχνάμε, το Σαράγεβο είναι το 50% μουσουλμανικός πληθυσμός. Πω, είναι τέλεια. Αυτή η εκκλησία τώρα θα δούμε, που έχει τα δύο καμπαναριά. Είναι το σήμα κατά τεθέν στο Ζάγκρεπ. Απλά τώρα γίνεται μια αναστήλωση από ό,τι βλέπω. Και πάμε να δούμε μπροστά. Θα δούμε και λίγο πίσω. Και μετά θα πάμε στην αγορά που είναι μια χριστουγεννιάτικη αγορά. Και εκεί θα την πέσουμε για φαΐ. Και ο Μιχάλης τι θα φάει? Λουκάνικα. Και πατάτες. Τι λέει η Νάγια? Πω, φανταστική, Μου θυμίζει λίγο κολονία Βάσο. Καλά, καμία σχέση, αλλά είναι κλειστά. Από εδώ θα βγάλουμε φωτογραφία. Ναι. Έχουμε ξεκινήσει, έχουμε μπει τώρα σε πεζόδρομο. Έχει κάτι κτίρια της πολύ φεύγα. Βλέπετε. Λοιπόν, πάντως για φαΐ μέχρι στιγμής θα μπούμε παραπέρα. Έχει χριστουγεννιάτικη γιορτή. Είναι κλειστά λίγο, αλλά μάλλον κάτι βλέπω. Εδώ τι είναι? Να, εδώ έχει φαγητό, τι έχει? Ναι, εδώ πρέπει να έχει φαγητό. Πάμε προς το κέντρο και εμείς να δούμε. Μπαίνουμε στην χριστουγεννιάτικη γιορτή τώρα. Ωραίο το κτίριο. Και θα πάμε λίγο μετά να δούμε αυτό εκεί τι είναι. Καθίστε να βγάλουμε τώρα έτσι ένα ωραίο. Αυτό που βλέπετε είναι η μικρογραφία της πόλης. Είναι 3D. Εδώ είναι η εκκλησία που θα πάμε τώρα να τη δούμε. Ναι, και το έμβλημα της πόλης. Αυτό δεν είναι το έμβλημα. Ναι, αυτό είναι το έμβλημα της πόλης. Της Κροατίας γενικά είναι αυτό. Και στη σημαία αυτό έχουν. Τον πύργο. Προχωρήστε. Φανταστικό είναι. Αυτό πρέπει να είναι πάρκο. Δέντρα. Είμαστε κέντρο Ζάγκρεπ, χριστουγεννιάτικη ατμόσφαιρα, τα παιδιά εδώ. Είναι εδώ η τέτοια, Νυχτώνει, αρχίζει, φαίνονται τα φωτάκια, είναι πάρα πολύ ωραία. Το Ζάγκρεπ είναι πάρα πολύ όμορφη πόλη. Και το κολοκοτρώνει. Δεν την κρατάς εσύ? Σταμάτησε. Θα σου πω. Μην το κρατάς τώρα. Κεντρική πλατεία είναι αυτή. Περιμένετε λίγο.
Και πάμε να κάνουμε ένα γύρω-γύρω. Η Νάγια βγάζει εμένα. Ναι, τα χαζά, τα χαζά. Να βλέπω. Γεια! Χαζά είναι αυτά. Γιατί? Μας κοροϊδεύει η Νάγια, καταλάβεις, είναι τα χαζά. Εγώ αυτό που την πήρα μαζί, τα χαζά. Καλά, είναι φανταστικό. Κοιτάξτε, χριστουγεννιάτικο στολισμός. Είναι μόνο με δέντρα. Είμαστε όλοι εδώ, βγάζουμε φωτογραφίες. Γίνεται της φωτογραφίας. Όλοι βγάζουν. Για πάμε να δούμε. Χιονισμένο, ντε και καλά. Εντάξει, μετά από τόσο χιόνι, εμείς δεν θέλουμε άλλο χιόνι. Ευτυχώς που είναι ψεύτικο. Αυτό τι είναι? Οπ. Παιδάκια, γυρίστε λίγο. Πηγαίνουμε, ναι, ξεκινήσαμε να πάμε στην παλιά πόλη. Σε έφαγε, άμα δεν πάμε στην παλιά την πόλη. Αύριο φεύγουμε, οπότε πρέπει να πάμε. Να πάμε στην Παλιοπόλη. Αφού είναι Παλιοπόλη, γιατί να πάμε. Όμορφα κτίρια, γραφικά. Θυμίζει λίγο Σάλτσμπουργκ εδώ μέσα. Τράβα, λέει. Να, αυτά εδώ. Τι να τραβήξω? Α, τραβάω. Τα κτίρια. Για να δω. Για να δω πίσω τώρα. Ορίστε. Τελικά η μαμά Βάσου είχε δίκιο. Για να δούμε την παλιά πόλη. Για να δούμε, φαίνεται ωραία. Τι ωραία. Για να δούμε. Κράτη Βάσο πιο κοντά την Λαρά. Για πάμε να δούμε από εδώ. Αυτή η εκκλησία του Αγίου Σάβα. Το Αγίου Σάβα είναι σε κάτω εδώ. Ναι, πάμε τώρα, θα το δούμε. Να τη. Φανταστική. Έχει το οικόσιμο. Πολύ ωραία. Πάνω. Να τη εδώ. Εδώ φαίνεται ωραία. Είναι φανταστικό. Πάμε να δούμε και το σπίτι στο Ζάγκρεπ. Λοιπόν, ξεκινάμε. Εδώ είναι το δωμάτιο το μεγάλο. Καταπληκτικό είναι. Ωραίο διπλό. Θα κοιμηθεί η Νάγια με τη μαμά. Ναι, για να... πολύ αυτή την ελιά εδώ πέρα. Τραβήξε να το δείξεις. Εδώ έχει και αυτό εδώ την ακρούλα. Ντουλάπα, όλα τα φόρ, τηλεόραση. Άνοιξε πόρτα, καλέ. Και η Λάρα μαζί. Συνεχίζουμε. Μπάνιο. Το ντουζ. Τουαλέτα. Κάτσε να βγούμε. Εδώ έχει ένα πινακάκι για να αφήνει σχόλια. Και είναι από άλλες χώρες. Έχει από Ρωσία, έχει από Βουλγαρία. Θα αφήσουμε και εμείς. Διάφορους επισκέπτες. Θα αφήσουμε και. Και εδώ είναι το σαλόνι με την κοζίνα. Η κουζίνα. Εδώ. Σαλονάκι. Και εδώ θα κοιμηθεί ο μπαμπάς για να μην ακούει το βράδυ την Άγια να κάνει κράτσε να τρώει.